Υπάρχει πρόβλεψη για τα άτομα που φεύγουν και γυρίζουν με προσφυγικό προφίλ. Δηλαδή αυτός έφυγε για Αθήνα και μετά από λίγες μέρες ξαναγύρισε. Υπάρχει κάποιος έλεγχος για τα άτομα αυτά? Ακούστε, οι άνθρωποι οι οποίοι αναγνωρίζονται ως πρόσφυγες λαμβάνουν τη δυνατότητα μέσω του ανοιχτού δελτίου τους να μετακινηθούν στην περιοχή που θα λάβουν το καινούριο καθεστώς διαμονής. Δηλαδή εκεί που θα διαμείνουν νοικιάζοντας ένα διαμέρισμα ή οτιδήποτε. Ο άνθρωπος ο συγκεκριμένος μετακινήθηκε από τη Μυτιλήνη προς την Αθήνα, διέμεινε στην Αθήνα περίπου ένα μήνα και βρέθηκε ξανά στη Μυτιλήνη. Στην παρούσα φάση διερευνάται πώς και γιατί επέστρεψε στη Μυτιλήνη, αλλά όπως καταλαβαίνετε από τη στιγμή που κάποιος πρόσφυγας λάβει δελτίο μόνιμης για τα επόμενα 2 χρόνια παραμονή στη χώρα, δελτίο παραμονή στη χώρα δηλαδή, έχει την ίδια δυνατότητα μετακίνησης που έχετε και εσείς και εγώ. Μπορεί να μετακινηθεί, θεωρητικά θα πρέπει να βρει ένα τόπο διαμονής και από εκεί και πέρα μπορεί να διαβεί όπως διαβεί ο κάθε πολίτης αυτής της χώρας. Ναι, ωστόσο μέσω πανδημίας δεν θα έπρεπε να υπάρχει κάποιος αυστηρότερος έλεγχος? Υπάρχει έλεγχος στα λιμάνια, όταν μετακινείστε γίνεται θερμομέτρηση κλπ. Κλπ. Από εκεί και πέρα, ό,τι οι περιορισμοί ισχύουν για τον γενικό πληθυσμό ισχύουν και για τους πρόσφυγες που βρίσκονται στη χώρα. Όχι για τους ετούντες άσυλο, που είναι εντελώς διαφορετικό καθεστώς, όπως γνωρίζετε καλύτερα από μένα ενδεχόμενα, οι οποίοι έχουν περιορισμούς κυκλοφορίας. Οι πρόσφυγες, οι αναγνωρισμένοι πρόσφυγες, έχουν το ίδιο δικαίωμα μετακίνησης που έχουν και οι πολίτες της χώρας. Για όσο διάστημα είναι πρόσφυγες, δηλαδή για τα επόμενα 2 με 3 χρόνια, μέχρι να επανεξεταστεί το αίτημά τους. Μετά από αυτό το περιστατικό θα ανοίξει η υγειονομική μονάδα στο κήτη της Μόριας? Υπάρχει κάποια πρόβλεψη? Ήδη υπάρχουν προβλέψεις για όλα. Ήδη η υγειονομική μονάδα εκτάκτως θα μπει σε πλήρη λειτουργία είτε σήμερα είτε αύριο. Κινούμαστε σε αυτή την κατεύθυνση με τον ΕΟΔΗ. Όπως γνωρίζετε έχει ενισχυθεί το κλιμάκιο του ΕΟΔΗ με μια ομάδα 8 ανθρώπων που έχουν έρθει από την Αθήνα και για την ιχνηλάτηση εντός της δομής της Μόριας αλλά και για την καλύτερη λειτουργία όλων των υγειονομικών σταθμών. Είμαστε σε συνεργασία και με την περιφέρεια αλλά και με το τοπικό νοσοκομείο αλλά και όλες τις μη κυβερνητικές οργανώσεις οι οποίες βρίσκονται στο πεδίο και παρέχουν υγειονομική φροντίδα. Τώρα στη Μόρια, στο ΚΙΤ, έχουν πάρθει κάποια μέτρα μετά από αυτό το συμβάν? Σαφέστατα σας είπα ότι σύντομα θα υπάρξει και κοινή υπουργική απόφαση αλλά και άλλη ανακοίνωση η οποία θα προβλέπει ακριβώς τα μέτρα. Πρέπει να πω ότι σε κόντρα με πολλούς που το τελευταίο διάστημα άσκησαν δυνατή κριτική σχετικά με τις αποφάσεις του Υπουργείου, το σχέδιο Αγνοδίκη, το οποίο ενεργοποιήθηκε από τις 23 Μαρτίου του έτους, είναι ακόμα σε εφαρμογή και προβλέπει συγκεκριμένες ρυθμίσεις. Κλιμακώνεται και αποκλιμακώνεται ανάλογα με την ένταση του φαινομένου. Το τελευταίο διάστημα, όπως γνωρίζετε, με σειρά υπουργικών αποφάσεων, η Μόρια, όπως και όλα τα υπόλοιπα κέντρα υποδοχής και ταυτοποίησης, βρισκόντουσαν σε ένα περιορισμό κυκλοφορίας μετά τις 9 το βράδυ και μέχρι το προεπόμενο πρωί. Η παρουσία της αστυνομίας στα σημεία ελέγχου της περιμέτρου ήταν διαρκής και υπήρχε μια υψηλότερη εποπτεία. Στην περιοχή της Μόριας, δίπλα ακριβώς από το κέντρο, λειτουργούσε και λειτουργεί ειδικός χώρος που γίνεται το τριάζ, το ιατρικό, δηλαδή ο έλεγχος, ο πρώτος στα ύποπτα κρούσματα και αν κάποιος εμφάνιζε συμπτώματα ή οτιδήποτε άλλο, γινόταν παραπομπή στο νοσοκομείο της Μυτιλήνης για να γίνει περαιτέρω διερεύνηση. Δεν σταματήσαμε ποτέ να έχουμε την αυξημένη επιφυλακή στα κέντρα υποδοχής και ταυτοποίησης, ακριβώς επειδή υπάρχει ο υπερπληθυσμός και η είσοδος μέσα στην δομή της νόσου θα ακολουθούσε διαφορετικούς ρυθμούς επιπολασμού από ό,τι στην κανονική κοινότητα. Μάλιστα. Αυτό που ήθελα να ρωτήσω είναι αν κάποιο άτομο με προσφυγικό προφίλ που φεύγει από το νησί μπορεί να επιστρέψει πάλι πίσω στο ΚΙΤ? Θεωρητικά όχι. Γι' αυτό το λόγο και εμείς λέμε αυτό το οποίο λέμε πολύ καιρό και δυστυχώς υπήρχαν τοπικές κοινωνίες οι οποίες δεν το άκουσαν με την ίδια ζέση όπως άλλες. Στους βασικούς στόχους του Υπουργείου είναι η δημιουργία ΚΙΤ τα οποία ονομάζονται κλειστές ελεγχόμενες δομές νήσων. Ο έλεγχος λοιπόν στην είσοδο μιας τέτοιας δομής θα απέτρεπε σε οποιονδήποτε δεν είχε το δικαίωμα να εισέρχεται σε αυτή τη δομή.
Γνωρίζετε πολύ καλά το όλο το ιστορικό της προσπάθειάς μας, τις προτάσεις μας επ' αυτού, οι οποίες δυστυχώς στην Μυτιλίνη δεν βρήκαν ευεπίφορα ότα. Δυστυχώς υπήρξε μεγάλη αντίδραση. Εδώ φαίνεται ότι έρχεται η ζωή, είναι βεβαίως ότι η ανάγκη είναι πολύ σημαντική να υπάρξουν τέτοιες δομές στις οποίες θα υπάρχει ικανός χώρος να φιλοξενηθεί ο αριθμός των ανθρώπων που βρίσκονται στη Μυτιλίνη, όσος είναι αυτός κάθε φορά, να έχει δηλαδή την ικανότητα η δομή να φιλοξενεί εντός συγκεκριμένης περιμέτρου τους ανθρώπους που βρίσκονται κάθε φορά στο νησί, αλλά να έχει και όλα τα μέτρα ασφαλείας, όπως είναι η διπλή περίφραξη, η ελεγχόμενη είσοδος και έξοδος με τουρνικέ, όπως αυτά που έχουμε στο γήπεδο, και άλλα τέτοια μέτρα τα οποία έχουμε αναλυτικά προτείνει πολλές φορές τους τελευταίους 6 μήνες και τα οποία προχωρούν στα υπόλοιπα 3 από τα 5 νησιά που φιλοξενούν δομές, αλλά και σε όλη την υπόλοιπη χώρα. Οπότε θεωρείτε, αν υπήρχε κλειστή δομή εδώ στη Μυτιλίνη, δεν θα παρουσιαζόταν ένα τέτοιο περιστατικό? Δεν το θεωρώ, το ξέρω σίγουρα. Σε μια κλειστή ελεγχόμενη δομή δεν θα υπήρχε η δυνατότητα σε οποιονδήποτε θέλει να εισέλθει στη δομή να εισέλθει, εάν δεν είναι από τον πληθυσμό της δομής. Το γεγονός ότι το φαινόμενο να υπάρχουν δευτερογενείς ροές προς την Μυτιλίνη, τη Σάμο ή τη Χίο, είναι ένα φαινόμενο το οποίο συμβαίνει σε μικρή κλίμακα. Δεν είναι πολλοί αυτοί οι οποίοι επιστρέφουν στην Μυτιλίνη, στη Σάμο, τη Χίο, τη Λέρο και την Κο μετά την απομάκρυνσή τους από αυτή. Γνωρίζετε ότι ένα από τα βασικά επιδιωκόμενα όλων των ανθρώπων που βρίσκονται στα νησιά είναι να μπορέσουν να λάβουν τα χαρτιά για να φύγουν από τα νησιά αυτά. Όμως έχει παρατηρηθεί για διαφόρους λόγους η επιστροφή κάποιων ανθρώπων. Πρόσφατα είχαμε περιστατικό που κάποιοι επέστρεψαν στη Σάμο γιατί πίστευαν, μάλιστα δεν επέστρεψαν, ήρθαν από άλλη περιοχή της υπηρετικής Ελλάδος στη Σάμο γιατί πίστευαν ή έτσι τους είχαν πληροφορήσει ότι στα νησιά βγαίνουν πιο γρήγορα τα διαβατήρια, για παράδειγμα. Δηλαδή μιλάμε για έναν όγκο ανθρώπων ο οποίος είναι σημαντικός. Είναι περίπου 100.000 άνθρωποι στη χώρα με αυτό το προφίλ. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν, κάποιοι από αυτούς μπορεί να παρατηρηθεί να μετακινηθούν πίσω στα νησιά, είτε γιατί ήρθαν στην υπηρετική Ελλάδα και τους είπαν ότι θα πάνε στο νησί τους που κάνουν το λίγο διαβατήριο, είτε γιατί έχουν κάποιους φίλους και τους οποίους θέλουν να τους επισκεφτούν, καθότι έχουν την ελευθερία κτλ. Αυτά τα φαινόμενα δεν θα υπήρχαν αν είχαν προχωρήσει τα σχέδιά μας για τις κλειστές ελεγχόμενες δομές. Οι προτάσεις μας ήταν συγκεκριμένες και είχαν και αυτό το παράγοντα μέσα. Είχαμε λοιπόν προσμετρήσει ότι θα πρέπει οι δομές να έχουν τη δυνατότητα να αρνούνται την είσοδο σε ανθρώπους που δεν έπρεπε να βρίσκονται εκεί. Και αυτό θα μεθόδευε το να μην επιστρέφουν. Δυστυχώς δεν προχωρήσαν όπως θα έπρεπε να προχωρήσουν. Μάλιστα. Τώρα επιγραμματικά μπορείτε να μου πείτε τα μέτρα που θα ληφθούν μέσα στη Μόρια? Στη Μόρια αυτή τη στιγμή υπάρχει αυξημένη επιτήρηση του πληθυσμού από κλιμάκιο του ΕΟΔΗ. Θα αυξηθούν τα μέτρα περιορισμού της κυκλοφορίας στο απόλυτο, δηλαδή θα περιοριστεί η κυκλοφορία για τις επόμενες 15 μέρες τουλάχιστον και της εισόδου και της εξόδου όλων των εποφελουμένων. Για το προσωπικό θα ληφθούν ειδικά μέτρα, θα υπάρξει θερμομέτρηση επί της εισόδου και το προσωπικό το οποίο θα επιτρέπεται να εισέρχεται θα είναι μόνο το προσωπικό που είναι αναγκαίο να βρίσκεται εντός της περιμέτρου της δομής της Μόριας.